Γεια σας, ονομάζομαι Λέτσικου Βασιλική και είμαι 24 ετών. Κατάγομαι από τη Λάρισα. Εδώ ζω και τα τελευταία χρόνια, από τότε που τελείωσα τις σπουδές μου στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, στο τμήμα του παιδαγωγικού της Δημοτικής Εκπαίδευσης. Τελείωσα το πρώτο μου πτυχίο το 2021 και ξεκίνησα ένα μεταπτυχιακό πρόγραμμα στο Πανεπιστήμιο Λευκωσίας με τίτλο Εκπαιδευτική Τεχνολογία. Βρίσκομαι τώρα στο δεύτερο έτος των σπουδών μου, των μεταπτυχιακών σπουδών. Είναι η πρώτη φορά που κάνω ένα τέτοιο βίντεο για να παρουσιάσω τον εαυτό μου και για να σας μιλήσω για μένα. Οπότε συγχωρέστε με για τυχόν λάθη. Μέσα από το συγκεκριμένο μάθημα, το EDUC 559, ενώ στην αρχή ήμουνα πολύ διστακτική γιατί δεν μου αρέσει να εκτίθεμαι, τελικά ήρθε η ώρα να πειραματιστώ με αυτό και να αποκτήσω μεγαλύτερη ευχέρεια στο να μιλάω σε κόσμο και να μιλάω για μένα. Είναι κάτι που δεν μου αρέσει, αλλά μέσα από αυτή την δραστηριότητα, αυτή την εβδομάδα, θεωρώ ότι το έχω εξελίξει αυτό. Γενικότερα θα επέλεξα το συγκεκριμένο πρόγραμμα σπουδών έχοντας στο μυαλό μου ότι ως εκπαιδευτικός πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης, ως δασκάλα, θα ήθελα να μετατρέψω το μάθημα από μια ανιαρή διαδικασία σε μια ενδιαφέρουσα διαδικασία. Θεωρώ ότι οι τεχνολογίες πλέον αφορούν εξ ολοκλήρου σχεδόν την καθημερινότητά μας και για τα παιδιά είναι μια καθημερινή του συνήθεια το να παίζουν με διάφορα ψηφιακά παιχνίδια, βίντεο παιχνίδια, και γενικότερα να ασχολούνται με διαδραστικά βίντεο, εικόνες κτλ. Οπότε θεωρώ ότι είναι πολύ βοηθητικό το να καταφέρουμε σιγά σιγά οι εκπαιδευτικοί να εισάγουμε την καθημερινότητα των παιδιών στο σχολείο. Τα 2 τελευταία χρόνια εργάζομαι ως δασκάλα στον ιδιωτικό τομέα. Προσπαθώ όσο μου επιτρέπει η θέση μου και η ανώτερη μου να ενσωματώνω μεθόδους εκπαιδευτικής τεχνολογίας, να φέρνω τα παιδιά σε επαφή με λογισμικά που να συνάδουν με το αναλυτικό πρόγραμμα, αλλά ταυτόχρονα να κάνουν το μάθημα πιο ενδιαφέρον. Αυτά από μένα. Πιστεύω ότι μέσα από το συγκεκριμένο μεταπτυχιακό πρόγραμμα που διάλεξα έχω αποκτήσει πολλές γνώσεις που δεν θα μπορούσα να τις αποκτήσω με διαφορετικό τρόπο. Μέσα από το συγκεκριμένο μάθημα της πρακτικής εξάσκησης έχουμε την ευκαιρία να όχι μόνο να γνωρίσουμε νέα λογισμικά στη θεωρία τους, στο θεωρητικό τους μέρος, αλλά και να εντρυφήσουμε σε αυτά και να κάνουμε πρακτική εξάσκηση, όπως είναι και το συγκεκριμένο βίντεο. Ευχαριστώ πολύ για το χρόνο σας.